Αγάπη μου, σ' αρέσει αυτό το μαγαζί? Ναι, είναι πολύ ωραίο. Είσαι πολύ γλυκός, που μου πρότεινες να βγούμε. Δεν το έκανε επειδή είμαι γλυκός. Θέλω να σου πω κάτι. Τι, αγάπη μου? Πες μου, ό,τι θέλεις. Θέλω να χωρίσουμε. Αλήθεια? Πλάκα μου κάνεις. Όχι, σοβαρά μιλάω. Μην αρχίζεις τώρα τα κλαψουρίσματα. Έλα, αγάπη μου, μην μου το κάνεις αυτό. Είπα, τέλος. Είσαι μαλάκας τελικά. Εγώ ποτέ μου δεν σ' αγάπησα πραγματικά. Ήξερα από την αρχή ότι είσαι τέτοιος. Τώρα πλήρωσε τον λογαριασμό και μην με ξανενοχλήσεις.